Έχει ζητήσει από ώρα το λόγο ο κύριος Μιχαηλογιαννάκη, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, και μετά ο κύριος... Ναι. Κύριε Κανακάκη, αμέσως μετά θα έχει το λόγο. Και μετά ο κύριος Καλαπόπουλος. Καλησπέρα. Σύντροφε του επάνω μου, και τι έχει στα χέρια του ο ΣΥΡΙΖΑ, το πες 7 φορές. Έχει και την ιστορική και την ηθική. Να μην πάει στη λογική του ξεπουλήματος, και αυτό θα το καταλάβετε και θα το δείτε. Σύντροφε του επάνω, ένα πέραμα, με μια γυτνίαση φτωχογειτονιών σε ένα λιμάνι, που όλοι οι δείκτες εδώ είναι επιδεινούμενοι. Δηλαδή εδώ δεν έχεις μείωση του ΑΕΠ στον κόσμο 25%, εδώ δεν έχεις μείωση της απασχόλησης 20% που είναι ο μέσος όρος, εδώ δεν έχεις κίνδυνο φτώχεια στο 34%, έχει 38%, εδώ δεν έχεις ανεργία μόνο 27,5%, εδώ δεν έχεις κατώτατο μισθό, το πέμπτο, το χαμηλότερο της Ευρωζώνης, εδώ δεν έχεις καθόλου κατώτατο μισθό, εδώ δεν έχεις αγοραστική δύναμη 14η στη 18, δεν έχεις καθόλου αγοραστική δύναμη, εδώ η ανταγωνιστικότητα δεν σε ενδιαφέρει. Αν είσαι στις 144 στις 81 θέσεις που μας φτάσανε οι προηγούμενοι μνημονιακοί από τις 69, δεν έχεις καθόλου. Εδώ το παραγόμενο εισόδημα δεν έχει πέσει μόνο 9 μονάδες, έχει πέσει 14. Εδώ το κόστος εργασίας που είναι σε όλη την Ελλάδα χαμηλότερα από τη Σλοβανία, εδώ καλύτερα να μην το κουβεντιάσουμε. Και εδώ οι επιχειρησιακές συμβάσεις των μνημονιακών, δηλαδή από τις 1400 που κάνανε, έτσι, 1400 συμβάσεις επιχειρησιακές, και δεν τολμήσανε καθόλου να μιλήσουν για συλλογική, για εργασιακά δικαιώματα. Αυτή είναι η εικόνα εδώ της γυχνίας σας, του χώρου. Και έρχεται σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ, εδώ, και λέει, έχω ένα δημόσιο που το 2 του παραχωρεί, καλά είπε ο αντιπεριφερειάς, και γήπεδα και κτίρια και εγκαταστάσεις διάφορες, τεράστιες πλούτος, να μην το λέω, για πόσο, για 40 χρόνια. Μέχρι το 2042 δηλαδή, το ελληνικό δημόσιο παίζει μπάλα, εδώ. Το 3 μπαίνω στο χρηματιστήριο. Και μπαίνω στο χρηματιστήριο με πάλι το δημόσιο παίχτη, δυνατό, στο 25%. Και εκεί παιχνιδάκια έχουν στην αντιπολίτευση, θα τα πούμε άλλη ώρα. Δημιουργούμε διοικητικό συμβούλιο, και εκεί μέσα έχεις και μετόχους, έχεις υπαλλήλους, έχεις λιμενεργάτες, έχεις και τον δήμαρχο, και μπράβο στον δήμαρχο για την εκδήλωση. Και έχεις να παίξεις σήμερα με ένα ταϊπέδ, το οποίο εξετάζει τους όρους και προτείνει. Προσέξτε. Προτείνει για το μοναδικό λιμάνι στην Ανατολικό Μεσόγειο που συνδέει 3 υπήρους. Ασία, Αφρική και Ευρώπη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο δημόσιος χαρακτήρας. Τι κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ τώρα? Είναι σίγουρο ότι παρά την τιμωρητική περίοδο που περνάμε, δηλαδή την περίοδο που παραγωγικής ανασυγκρότησης υπουργός εδώ σήμερα δεν έχει συστήσει ούτε το 1,9 που δικαιούται, ούτε το 1,2 του Κουκουσού που δικαιούται, ούτε την τιμωρία έχει από τα 9 να πάει στα 15 για να μπορεί στην Ευρώπη να κινηθεί, ούτε από το πακέτο Τράικ έχει πάρει τίποτα, ούτε από το πακέτο Γιούγκερ έχει πάρει τίποτα. Είναι διάφορες οι τσέπες του Λαβαζάνη, αλλά οι δικές οι θέσεις του Λαβαζάνη λέει ότι εγώ δεν ξεπουλώ. Και ήρθε ένας άλλος σύντροφος, όμορος ιδεολογία, και λέει αυτό θα φανεί με τα χεράκια. Στάστε. Κόκκινες γραμμές σε επίπεδο ιδεολογικών συστημάτων, όπως είναι παραδείγματος χάρη όπως είναι τα αεροδρόμια, όπως είναι η Τραϊνοσέ, όπως είναι η ενέργεια, που ήδη εδώ έχει κάνει κάτι μια προοδευτική κίνηση ο Λαβαζάνης, πιο μπροστά από το ΣΥΡΙΖΑ, που κακώς ο ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει κάνει. Είναι ο μόνος υπουργός που έχει βγει και έχει δεσμεύσει την ίδια την κυβέρνηση ότι τουλάχιστον στον παραγωγικό ιστό δεν παίζω. Αυτό το πράγμα δεν το έχουμε κάνει. Αυτό το πράγμα οφείλουμε, σύντροφε Λαβαζάνη, να κάνουμε έκτακτη σύγκληση συνομιλικής ομάδας για να το αποφασίσουμε
για να είμαστε εντάξει στον κόσμο, οφείλουμε να ζητήσουμε κεντρική επιτροπή και να πούμε ότι οι αρχές μας λένε όχι ξεπούλημα δημόσιο χαρακτήρα 100%. Και τρίτον, αν ζοριστούμε, οφείλουμε τουλάχιστον να κάνουμε μια πανελλήνια συνδιάσκεψη, στην οποία να μην αφήσουμε να λιωδεί ο αριστερός χαρακτήρας μας. Όμως, σύντροφε, θα σας πω κάτι τελευταίο. Το χεράκι του όχι, που το σήκωσα με 2 διαγραφές για να μην ψηφίσω μνημόνια, δεν σηκώνεται μόνο του. Σηκώνεται μόνο με λαϊκά κινήματα, αυτά κερδίζουνε, αυτά κατακτούνε, αυτά θα φέρουν το ΣΥΡΙΖΑ στις επίσης αρχές του. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Γιάννη.